Καλησπέρα φίλοι μου. Αυτό που βλέπετε στη φωτογραφία είναι το αντιτορπιλικό βέλος, κατασκευής 1943. Τόσο νέο πλοίο. Δηλαδή λίγους μήνες είχε που καθεκίστηκε, καταλαβαίνετε. Ένα παλιό πλοίο. 2.500 τόνους. Κρατήστε αυτό τον αριθμό. Είμαι λοιπόν σε αυτό το πλοίο, μηχανικός, και έχουμε πάρει ένα σήμα από το αρχηγείο στόλου να επιστρέψουμε λίγο πριν μπούμε στον άσταθμο απ' έξω την Ψιτάλια, μετά από 5 μέρες άσκηση που θαλασσοπνιγόμαστε μέσα στα μποφόρια με 8-9 μποφόρ, να επιστρέψουμε και να πάμε με τη γρηγορότερη ταχύτητα στην ίσο Σκύρο, διότι μια γυναίκα η οποία ήταν σε εγκυμοσύνη είχε σοβαρά προβλήματα υγείας και έπρεπε να μεταφερθεί επειγόντως αμέσως σε κάποιο νοσοκομείο. Η ταχύτητα του ανέμου ήταν πάντο από 120 χιλιόμετρα, τα μποφόρια ήταν τοπικά 10 και δεν πήγαινε τίποτα στη Σκύρο. Ούτε αεροπλάνο, ούτε ελικόπτερο, ούτε ντακότα, ούτε κανένα άλλο πλοίο. Το βέλος όμως έκανε αναστροφή, τσίτωσε τα γκάζια και ξεκινήσαμε να διασώσουμε και να μεταφέρουμε μια γυναίκα από ένα νησί η οποία κινδύνευε άμεσα η ζωή της και το έμβριο το οποίο κυοφορούσε μέσα της. 1 η ώρα τη νύχτα με ξυπνάει ο ναύτης από το κρεβάτι μου που δεν ήμουνα σε κάποια φάση να κοιμάμαι. Τα χέρια μου ήταν δεξιά-αριστερά, ξαπλωμένο σαν άσκελα και το κορμί μου πήγαινε έτσι. Στην πλώρη κοιμόμουνα και όλο αυτό το πράγμα μου κατέβαινε. Κάθε που έβγαινε η πλώρη έξω στο νερό, στον αέρα, το ένιωθα το κενό. Φοβερή εμπειρία. Σηκώνομαι, κατεβαίνω στο μηχανοστάσιο όταν ο κυβερνήτης από τα μεγάφωνα είπε ότι τώρα οι σκάτζες, οι βάρδιες όλων των θέσεων θα αλλάξουν τη συγκεκριμένη στιγμή που θα δώσει, που το πλοίο ήταν ένα πρόσω πάνω στον καιρό για να μπορέσουμε να κατέβουμε κάτω στα μηχανοστάσια, γιατί το κύμα καπέλωνε το κατάστρωμα αφού ήταν 1,5 μέτρο από την επιφάνεια της θάλασσας. Κατεβαίνω κάτω με την ψυχή στο στόμα και το πρόβλημά μου είναι τι κατάσταση θα αντιμετωπίσω εκεί κάτω. Κύριοι, με έπιασε η ψυχή μου. 4 άνθρωποι ήταν βάρδια, ένα σκελευτής επάνω τσεκαδόρος για τα νερά του Λέβητα, όσοι μηχανικοί καταλαβαίνετε, και άλλοι 3 ναύτες είχαν πιάσει ο καθένας από μία γωνία και ήταν ζωντανοί νεκροί. 22 χρονών εγώ και κατεβαίνω και αντιμετωπίζω αυτή την κατάσταση. Ρε παιδιά, λέω, από λίγο, από 5 λεπτά, από 10 λεπτά ο καθένας να παρακολουθεί τις πιέσεις του Λέβητα, να αυξομειώνει το πετρέλαιο. Δεν θέλω τίποτα άλλο, ρε παιδιά. Τα άλλα θα τα κάνω εγώ. Θα ανεβαίνω πάνω να ελέγχω ανεμιστήρες, να έχουν γουλάδια, θερμοκρασίες, τις αντλίες πετρελαίου, να τραβάω σεντίνες, γιατί είχαμε ανεβάσει τη στάθμη από τις σεντίνες, από τα νερά. Όλα εγώ θα τα κάνω. Θα καθαρίζω καυστήρες. Λίγο να μου κρατάτε την πίεση του Λέβητα. Δεν μπορώ, κύριε Αλέξανδρε. Στείλτε με φυλακή. Δεν μπορώ. Να μου ξερνάνε μπροστά. Τι να κάνω, τι να τους πω. Ο άλλος από πάνω να ξερνάει και να μου έρχονται πάνω στο κεφάλι μου. Ένας χαμός. Και πώς να αντέξουν αυτά τα παιδιά, τα ναυτάκια μου, πώς να αντέξουν όταν η καταγωγή τους ήταν από Κοζάνη, από Ξάνθη, από Πομακοχώρια, από Κόνιτσα. Πώς να αντέξουν τη μυρωδιά του πετρελαίου του μαζούτου σε ένα κλειστό χώρο, στενάχωρο, και οι σεντίνες και όλα τα λάδια και τα πετρέλαια να γίνεται ένα πουταναριό και να μην κάνει σε μετό. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό, δηλαδή όποιος δεν έκανε μετό για μένα κάποιο πρόβλημα έχει. Του έλεγα πήγαινε στον Οριλά να δεις κάτι τη μύτη σου, δεν μπορεί να μην μυρίζεις τίποτα. Όλοι έχουμε κάνει μετό. Εγώ απέκτησα αντισώματα πολύ μικρός και δεν καταλάβαινα τίποτα. Ήμουνα και από ένα νησί τους Οθονούς, γεννήθηκα μες στη θάλασσα, έφαγα κακοκαιρίες μικρός, ταλαιπωρίες και τέλος πάντων
είχα μία σχέση με τη θάλασσα και δεν καταλάβαινα τίποτα. Στο πλοίο το ξέρανε οι κυβερνήτες. Όλοι. Και δεν με αφήνανε να με πάρω μετάθεση. Και έμεινα 11 χρόνια. Και ο λόγος, όταν είδα τα φύλλα και το ιστορικό μου στο φάκελο μέσα γράφανε, είναι καλός ναυτικός και δεν τον πιάνει η θάλασσα. Αυτό μέτραγε για τον κυβερνήτη πάνω στη γέφυρα, ότι ήξερε ότι ένας άνθρωπος κάτω, ονόματι Αλέξανδρος Κασίμης μηχανικός, είναι εγγύηση και δεν καταλαβαίνει τίποτα στα μποφόρια. Συνεχίζουμε το πλοίο το ταξίδι και μόλις καβατζάρουμε το Σούνιο εκεί μεταξύ Μακρονήσου και αρχίζουμε λίγο Άνδρο και λίγο πιο πέρα, να γίνεται ο χαμός. Να έχουν φύγει σχεδίες στη θάλασσα, να έχουν κοπεί σειρματόσκηνα, να έχουν φύγει αντλίες πυρκαγιάς να τις πήρε το κύμα. Και εκεί που είμαστε όλοι μέσα στην τρελή χαρά κάτω στο μηχανοστάσιο και κρατιόμαστε, το πλοίο παίρνει μια μεγάλη κλίση, 47 μοίρες κλίση, καταγεγραμμένο σε όλα τα ημερολόγια του πλοίου. Το είδα το κλινόμετρο. Πώς πήγε, πού έφτασε. Είπαμε, παιδιά, ήρθε το τέλος μας. Ήρθε το τέλος μας. Εκεί, κύριοι, είπα ότι η ζωή μου θα τελειώσει στο προωραίο λεβετοστάσιο του Βέλους, όπως και των υπολείπων. Πώς να βγούμε πάνω, να ανεβούμε τόσες σκάλες, σιδερένιες, να ανοίξουμε τις ανθρωποθυρίδες που ήταν σφραγισμένες γερά για να μην πέφτει το κύμα μέσα, και άμα ήταν και από τη μεριά του πλοίου που έβγαιναμε και είχε γύρι, κλάφτα χαράλαμπε. Αν είμαστε από την άλλη μεριά, μέσα στο σκοτάδι, χωρίς οσίβια, χωρίς τίποτα, κλαμμένοι, είμαστε τίποτα, σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Ο Άγιος Νικόλαος βοήθησε και το πλοίο επανήλθε στη σωστή του θέση. Και από εκεί και πέρα κάναμε το σταυρό μας στην εικονίτσα του Αγίου Νικολάου που είχαμε πάνω από τα χειριστήρια και τους τηλεγράφους. Προσευχηθήκαμε όλοι, έβαλα τους ναύτες όλους να προσευχηθούμε. Εκεί που είμαστε όλοι πεθαμένοι και τελειωμένοι, δηλαδή το πλοίο πήγαινε με 10 άτομα, 20, 2 άτομα είμαστε στο λεβιτοστάσιο από τα 6 που είμαστε ζωντανοί και δεν είμαστε νεκροί. Σηκωθήκανε όλοι με μιας, ζωηρέψανε σαν κάποια θεϊκή δύναμη να τους έδωσε μια έτσι όθηση από μέσα τους και σταμάτησε ο εμετός. Ζωηρέψαν οι ναύτες, δεν παραπονεθήκανε σε όλη τη βάρδια για τίποτα και μου λέγανε, κύριε Αλέξανδρε, κύριε Κασίμη, τι να κάνω, πήγαινε δες τα λάδια του ανεμιστήρα. Εγώ τι να κάνω, καθάρισε καυστήρες. Εγώ τι να κάνω, πήγαινε δες τα δελεία πετρελαίου. Εγώ τι να κάνω, βάλ το υπάρειο να τραβήξει σεντίνες γιατί βουλιάζουμε. Ήτανε σε μια τέτοια ένταση και δημιουργία και λέω, άλλο ένα θαύμα έχει γίνει. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτά τα ναυτάκια μου που ήταν κάτω στα μπανιόλα, τα πάταγα, δεν μπορούσαν να κουνηθούνε. Και σηκωθήκανε μετά αυτή τη μεγάλη κλίση που ο Άγιος Νικόλαος, ο Θεός, μας είπε, παιδιά, πηγαίνετε να κάνετε μια πράξη ανθρώπινη, να βοηθήσετε ανθρώπους. Όχι, θα σας δώσω μια ευκαιρία. Και μας την έδωσε ο Θεός. Και ζήσαμε. Από εκείνη τη στιγμή, κύριοι, εγώ στα υπόλοιπα 15 χρόνια στα πλοία δεν φοβήθηκα ποτέ. Γιατί απλούστατα δεν ξαναπήρε το πλοίο μου το Βέλος κλίση 47 μοιρών. Και ενώ για άλλους η κλίση των 20 μοιρών είχε φοβία, είχε πανικό, των 30 πάλι φόβο, των 40 μοιρών φόβο, όταν εγώ έχω ζήσει στο Κάβο Ντόρο μέσα στη νύχτα 47 μοίρες κλίση, γελούσα και τραγουδούσα και χόρευα κάτω στο λεβιτοστάσιο. Το θυμούνται πάρα πολλοί άνθρωποι και τους έλεγα, παιδάκια, το Βέλος δεν καταλαβαίνει τίποτα. Είναι αβύθιστο. Αυτά τα μποφοράκια τώρα, τα 6, 7, 8, είναι παιχνιδάκια, είναι μπιζουλάκια, τίποτα. Δεν φοβόμαστε.
Δεν γυρνάει αυτό το πλοίο, όπως και να το τραβήξεις, ό,τι μαλακία χειρισμό και να κάνεις, θα μείνει στην επιφάνεια. Γιατί ήταν το πιο πετυχημένο πλοίο πολεμικό στον κόσμο. Τα αντιτροπηλικά τύπου Φλέτσερ. Και εγώ μετά από αυτό το 47 μοιρών κλίση και το μεγάλο κύμα που δεν ξέρω ποιος το έστειλε, δεν ξαναφοβήθηκα ποτέ στη ζωή μου. Και φτάσαμε στα λιναριά της Κύρου, πήραμε τη μανούλα, την επιστρέψαμε στον Πειραιά, γέννησε το κοριτσάκι, τη Βελίνα, το βαφτίσαμε, του δώσαμε το όνομα του πλοίου και είναι μια ιστορία που το πλοίο και η οικογένεια ορφανού από τη Σκύρο και η Βελίνα μας, ο κυβερνήτης ήταν ο ουρανός του πλοίου, μας συνδέουν άρρηκτα, συναισθηματικοί λόγοι και δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε αυτό ποτέ, διότι όσοι ζήσανε αυτή την αποστολή διάσωσης της Βελίνας στα λιναριά της Σκύρου στις 23 Μαρτίου του 1982, δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ. Το πλοίο μας άντεξε αυτή την κλίση που κανείς δεν πίστεψε ότι το πλοίο θα επανέλθει. Όλα κάτω στο μηχανοστάσιο γυρίσαν ανάποδα. Μόνο οι Λέβητες κρατήσανε και 1-2 ψυχές ανάμεσα κι εγώ που λέω αν αδιαφορήσω ή δεν δώσω αυτές τις τελευταίες δυνάμεις μου να κρατήσω το Λέβητα 600 PSI για να μπορεί να γυρνάει ο άξονας, άλλοι 265 άνθρωποι θα πάμε στον πάτο. Και έδωσα όλες μου τις ψυχικές δυνάμεις και οι υπόλοιποι άνθρωποι και στη γέφυρα και σε άλλα διαμερίσματα και στα πηδάλια και στα μηχανοστάσια και αντέξαμε και φέραμε εις πέρας μια αποστολή διάσωσης. Αυτή η αποστολή, αυτό το βίντεο αφιερώνεται σε όλους αυτούς που σε συζητήσεις που τυχαία βρίσκομαι και δεν ξέρουν την ιδιότητά μου, λένε τους ανθρώπους που ταξιδεύουν και είναι πληρώματα των πολεμικών πλοίων ότι είναι δημόσιοι υπάλληλοι και ταξίνουνε. Το κύμα έξινε τις πλευρές του πλοίου για να μπει μέσα και να μας καταπνίξει. Εμείς δεν ταξίναμε, κύριε. Δεν ταξίναμε. Δίναμε τη ζωή μας, γιατί αν δεν δίναμε τη ζωή μας, η ζωή μας δεν θα υπήρχε, όχι μόνο για μένα, κανείς δεν θα έμενε όρθιος. Κανείς δεν θα μπορούσε να γλιτώσει από ένα πλοίο που 200 άτομα είναι κάτω και πρέπει να βγουν από μια ανθρωποθυρίδα. Είναι τελειωμένοι. Δεν βγαίνει κανείς μέσα στη νύχτα με ένα μπαταρισμένο πλοίο στο σκοτάδι. Ο Θεός μας έδωσε μια ευκαιρία να ζήσουμε και ο Άγιος Νικόλαος μας προστάτευσε. Ο κυβερνήτης μας, Σωτηριάδης Πλήρχος και ο ναύτης Κουμής, ένας αρμενιστής του εμπορικού ναυτικού που έκανε τιμόνι για 15 ώρες πάνω γιατί ήταν το πιο γατόνι. Λίγο το τιμονάκι, τις λίγες μοίρες του κουμί του ναύτη, του τιμονιέρη. Λίγο η εντολή του καπετάνιου, λίγο οι στροφές, λίγο Θεός, λίγο Άγιος Νικόλαος. Σας μιλάω αυτή τη στιγμή, ο δημόσιος υπάλληλος που τάξινε στο Βέλος 11 χρόνια. Έτσι να με βλέπετε. Και αν ακούτε κάποιους έξω να λένε ότι είμαστε δημόσιοι υπάλληλοι, το αφήνω σε εσάς πώς θα τους αντιμετωπίσετε, κύριε. Γιατί όποιος λέει ότι είμαστε δημόσιοι υπάλληλοι είναι μεγάλη αδικία. Και σας κοιτάω στα μάτια όλους. Μετά από αυτό το βίντεο που έκανα, μην ξανατολμήσει κανείς να με χαρακτηρίσει ή κάποιον άλλο συναδελφό μου δημόσιο υπάλληλο, εντάξει, γιατί δεν είμαστε ποτέ. Είχαμε ξεχάσει τα πάντα εκεί μέσα και δεν ξέραμε αν το επόμενο λεπτό θα είμαστε ζωντανοί. Καλημέρα σας.